μια συμπλήρωση θα κάνω στο πρώτο για την εξέδρα του κόρπου. Να πω ότι η εξέδρα είχε αδειοδοτηθεί, χρειάστηκε όμως επειδή άλλαξε η νομοθεσία να αδειοδοτηθεί ξανά. Και η τάση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Υπουργείο είναι, εκτός λιμενικών ζωνών, να δυσκολέψουν τα πράγματα με 1002 τρόπους, ακόμα και με την επιβολή παραβόλων, αιτήσεων παραβόλων, ενοικίας και κουστάρτας, για να ρίξει μια πρώτη εξέδρα. Όλα αυτά μας οδηγούν να πάρουμε μια απόφαση, η οποία πιστεύω θα υλοποιηθεί από το Εθνικό Ταμείο, να επεκταθεί η λιμενική ζώνη και στον κόσμο, για να πάψουν και οι αδειοδοτήσεις, αλλά και να πάψει αυτή η εξέδρα να βγαίνει κάθε 6 μήνες. 6 μήνες έξω, 6 μήνες μέσα. Και με έναν τρόπο που μόνο αυτοί ξέρουν, η γραφειοκρατία, να σου κάνουν ό,τι είναι δυνατόν, να περνάει το καλοκαίρι και να σου δίνουν την άδεια το χειμώνα. Δηλαδή, αν τώρα εμείς βάζαμε την εξέδρα και ακολουθούσαμε και κάποιες διαδικασίες που λέει ο νόμος, μέχρι και επιθεώρηση πλοίων, από την επιθεώρηση πλοίων θα ερχόντουσαν μετά από έτοιμά μας, ουσιαστικά θα μας οδηγούσαν να είχαμε την εξέδρα το χειμώνα. Επιλέξαμε λοιπόν να την βάλουμε το καλοκαίρι και δεν θα σας κρύβω ότι η πληροφόρηση που έχουμε από το Υπουργείο είναι ότι πιθανόν μέσα στο 2015 ήδη και 2016 να πάμε και σε κατάργηση της δυνατότητας των πλωτών εξεδρών. Δηλαδή να καταργηθεί τελείως αυτή η δυνατότητα εκτός λιμενικών ζωνών. Γι' αυτό λοιπόν η δική μου εντολή προς τον κύριο Παπά είναι να ξεκινήσει διαδικασίες επέκταση χερσαία ζώνης του λιμανιού και στον κόρφο για να μην αντιμετωπίσουμε στο μέλλον παρόμοια προβλήματα. Έθεσε ο κ. Σουλογιαννόπουλος ένα πολύ σοβαρό θέμα. Πιστεύω το πιο σοβαρό που μας απασχολεί σαν Δήμο. Η διαχείριση των σκουπιδιών. Το ελεκτικό συνέδριο πράγματι ανέβαλε τη λήψη απόφασης. Εγώ θεωρώ ότι εκτός από το κομμάτι που έχει να κάνει με τον ΕΣΔΑ και τον ΠΕΣΔΑ θα υπάρχουν και άλλα προβλήματα που θα να οδηγήσουν σε ναυάγιο όλη αυτή την προσπάθεια που έκανε η περιφέρεια το προηγούμενο διάστημα. Και αυτός είναι και ο λόγος που εμείς ταυτόχρονα προχωρούμε την διαδικασία για να δημοκρατήσουμε εγκαταστάσεις δικές μας κομποστοποίησης και όχι μόνο θα έλεγα, θα το σταματήσουμε εδώ, που θα βελτιώσουν πολύ το κομμάτι της καθαριότητας, αλλά και θα δώσουν δυνατότητα στο Δήμο Κορινθίων να έχει στο μέλλον ένα σύστημα το οποίο θα είναι πολύ πιο αποδοτικό, πολύ πιο οικονομικό και πιθανόν να έχουμε πολύ μικρότερη εξάρτηση από οποιοδήποτε σύστημα επιβληθεί με ευθύνη της περιφέρειας και κυριολεκτός στην έκταση. Επιβληθεί με ευθύνη της περιφέρειας. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε κοντά να δημοκρατήσουμε. Βέβαια, οι εξελίξεις τώρα οι εκλογικές κάπως παγώνουν τις διαδικασίες, αλλά θεωρώ μετά τις εκλογές αυτή η δυνατότητα θα γίνει πράξη. Το τελευταίο προαπαιτούμενο είναι το τοπικό σχέδιο διαχείρισης, όπως πολύ σωστά είπατε κύριε Σουλογιαννόπουλο. Εμείς επιλέξαμε να κάνουμε αυτό το τοπικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων χωρίς γραφείο μελετητικό, στηριζόμενοι σε παρόμοια που έχουν συνταχθεί από κάποιους δήμους που έχουν τον ίδιο προσανατολισμό, την ίδια επιλογή με εμάς, δηλαδή θέλουν να κάνουν και αυτοί διαλογή στην κοινωνική κομποστοποίηση. Αυτή τη στιγμή και με ευθύνη του Δημάρχου με τη βοήθεια υπηρεσιακών στελεχών συντάσσεται ένα τοπικό σχέδιο διαχείρισης, το οποίο βέβαια θα έρθει και στο Δημοτικό Συμβούλιο για έγκριση. Μετά από αυτό θα είμαστε 100% όριμοι ως Δήμος να δημοκρατήσουμε το συγκεκριμένο έργο, που όπως είπα και πριν πιστεύω ότι θα μας ανακουφίσει πάρα πολύ και θα δώσει τη δυνατότητα να έχουμε στο μέλλον ένα καλύτερο, πιο αποτελεσματικό, πιο αποδοτικό και πιο οικονομικό σύστημα διαχείρισης των απορριμμάτων. Σε κάθε περίπτωση όμως, επειδή κάποιοι μας ακούν και από τα μέσα ενημέρωσης, εγώ θα πω ότι πρέπει η διαλογή στην πηγή να στηριχθεί. Σήμερα πρέπει να στηριχθεί η ανακύκλωση. Εκεί που εφαρμόζουμε στο κέντρο της Κορίνθου πιλωτικά την κομποστοποίηση, να στηρίξουν οι κάτοικοι αλλά και τα καταστήματα, ιδιαίτερα τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, για να έχουμε τα αποτελέσματα που όλοι επιθυμούμε. Ο Δήμος σήμερα δεν συμμετέχει, κύριε Σουλογιαννόπουλε, σε καμία διαδικασία διαβούλευσης.
δεν έχουμε κληθεί να συμμετάσχουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποια διαδικασία, κάποιο σχέδιο που πάνω εκεί θα πούμε τις απόψεις μας. Εμείς όμως έχουμε ξεκαθαρίσει. Και αυτό, όπως είπα και πριν, θα αποτυπωθεί και στο τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Διαλογή στρατηγική, κομποστοποίηση, ανακύκλωση και τη μονάδα που σκοπεύουμε να κάνουμε. Ένα πολύ μικρό υπόλοιπο, το οποίο θα είναι το δικό μας μικρό πρόβλημα, είτε να το διαχειριστούμε με κάποιο άλλο σύστημα που θα επιλεγεί σε επίπεδο περιφέρειας Πελοποννήσου, είτε με πρωτοβουλία, όπως κάνουν και κάποιοι άλλοι δήμοι τώρα, και σε εξέλιξη κάποιες διαδικασίες από κάποιους άλλους δήμους, αυτό να πάει σε μονάδες όπως είναι οι τσιμεντοβιομηχανίες και να καεί. Γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό αυτού του υπολείμματος είναι καύσιμη ύλη. Δηλαδή είναι βρώμικο πλαστικό, βρώμικο χαρτί, είναι ύλη η οποία μπορεί να καεί και να γίνει μια ενεργειακή αξιοποίηση. Άλλωστε αυτές οι μονάδες καίνε λιγνίτη ή και πετρέλαιο για να πετύχουν την κατεργασία, την βιομηχανική, για να βγάλουν τα προϊόντα που πρέπει να βγάλουν, τσιμέντος και προηγουμένη περίπτωση. Τώρα, όσον αφορά τη μονάδα, η λειτουργία θα είναι για μας ένα πρόβλημα. Θεωρώ ότι στην αρχή θα πρέπει να λειτουργήσει με ευθύνη αυτών που θα την κατασκευάσουν, δηλαδή που θα πάρουν το διαγωνισμό για την κατασκευή. Πιστεύω ότι η λειτουργία της δεν θα είναι πολύ δύσκολη, δηλαδή δεν θα είναι κάποια υψηλή τεχνολογία που θα είναι απαγορευτική, να λειτουργήσει και με ευθύνη του Δήμου. Αλλά αυτό θα έχει να κάνει και με το πώς θα μας αντιμετωπίσει η κυβερνήση τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, οι εργαζόμενοι στους κλάδους εκπαίδευσης που θα στελεχώσουν τη συγκεκριμένη επιχείρηση, να την πω επιχείρηση, δηλαδή οι εργαζόμενοι που έχουν τελειώσει γυμνάσιο, εργάτες που πρέπει αυτή τη στιγμή απαγορεύουν από τα μνημόνια μέχρι το 19. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε με εργαζόμενους του Δήμου, οι οποίοι συνέχεια και λιγοστεύουν. Δεν μπορούμε να την εφαρμόσουμε με εργαζόμενους συμβασιούχους, 8μηνους, 5μηνους, γιατί πρέπει να υπάρξει, ανεξάρτητα, όπως είπα και πριν, ότι δεν είναι υψηλής τεχνολογίας, μια στοιχειώδη εξειδίκευση πρέπει να υπάρξει σε αυτό που θα εργάζονται μέσα. Ας ευχηθούμε ότι αυτά θα έρθουν και πολύ σύντομα για να δοθεί δυνατότητα μετά από τη δοκιμαστική φάση λειτουργίας που αναγκαστικά θα το πάρει κάποια εταιρεία. Εγώ προτείνω αυτή που το έχει κατασκευάσει για να έχει την ευθύνη. Θα πρέπει να αναλυθεί ή από το Δήμο ή να συνεχίσουμε με συμβάσεις που θα γίνονται πάλι με διαδικασίες μίσθωσης μετά από δημοκράτηση από κάποια πάλι εταιρεία που θα έχει την τεχνογνωσία για να λειτουργήσει αυτή τη μονάδα. Σε κάθε περίπτωση θα γίνει διαγωνισμός. Δηλαδή αυτοί που θα την λειτουργήσουν θα πάρουν την ευθύνη μέσα από διαγωνισμό που θα έχει ένα μικρό κόστος για το Δήμο, το κόστος εργασιακό, συν κάποιο κέρδος που θα πρέπει να έχουν και αυτοί που θα αναλάβουν τη λειτουργία αυτής της μονάδας. Εγώ να κλείσω πάλι λέγοντας ότι οποιαδήποτε προσπάθεια στα σκουπίδια, ακόμα και σήμερα που δεν έχουμε καμία επεξεργασία των σκουπιδιών, έχουμε μόνο τα ανακυκλώσιμα πάντα σε μια μονάδα διαλογής. Οποιαδήποτε προσπάθεια γίνει από σήμερα προς το μέλλον θα πρέπει να στηριχτεί από τους ίδιους τους δημότες. Αν οι ίδιοι δημότες δεν συνειδητοποιήσουν το καθήκον που έχουν απέναντι στο περιβάλλον, απέναντι στις επόμενες γενιές, στα παιδιά τους, στα εγγόνια τους, δεν θα πετύχουμε τίποτα. Θα στήσουμε ωραίες μονάδες, αλλά αν έχει το προδιαλεγμένο οργανικό, έχει μέσα και άλλα υλικά χρήσιμα, έχει και ανακυκλώσιμα, θα είναι πολύ δύσκολη η επεξεργασία ή αν θέλετε θα έχει επιπλέον κόστος, δεν θα είναι τόσο αποτελεσματική, δεν θα είναι τόσο οικονομική και τα προβλήματα θα συνεχίζονται. Πρέπει όλοι λοιπόν να ενώσουμε τις φωνές μας, ομόφωνα, προς τα έξω, προς την κοινωνία, να στηριχτεί αυτή η προσπάθεια. Διαλογή στην πηγή, όπως προτείνεται από το Δήμο, κομποστοποίηση, ανακύκλωση, επαναχρησιμοποίηση, όλα τα ρεύματα μπορούμε να δημιουργήσουμε στα πράσινα σημεία για να βγάλουμε χρήσιμα υλικά ή να επαναχρησιμοποιήσουμε πολλά από αυτά τα οποία θα μας φέρουν στα σημεία, αυτά τα πράσινα σημεία, οι κάτοικοι.